αγάπη μου, ας τα όλα κι έλα. Γιατί? Έχω να σε πάω εγώ. Πού θα με πας, Λουκάκο? Στα αστέρια. Α, δεν μπορώ. Έχω υψαφοβία. Θα την ξεπεράσεις, διότι σου έχω ετοιμάσει ένα τρίμερο αξέχαστο. Ατρελαθείς. Πού θα με πας, Λουκάκο? Τελικός προορισμός. Ευτυχία. Λουκά μου, έχουμε ένα γραφείο στο φιλίσιο. Βρέα στο γραφείο τώρα, τι με νοιάζει εμένα το γραφείο. Βάζω ένα γραφείο μπροστά στο χαμόγελο και τη χαρά της αγάπης μου. Κανένας δεν θα ρίξει το ηθικό σου, μωρό μου, κανένας. Κανένας. Έλα, πάμε, πάμε, πάμε. Λουκά, έχουμε δουλειές. Σε παρακαλώ. Τώρα, έχουμε δουλειές, πρέπει να το τελειώσω αυτό το συμπεριτικό. Να φύγουμε, ξέχνα τις δουλειές, ξέχνα τα όλα. Έλα, φύγαμε, φύγαμε, μωρό μου. Ένα λεπτό, να πάω την τσάντα μου. Και την τσάντα και πάμε, πάμε. Εδώ. Τι κάνετε εσείς εδώ? Έταξα στην αγάπη μου ένα ξέχαστο τρίμερο. Πού καλέ, έξω από το σπίτι μας? Όχι βέβαια, θα στήσουμε τη σκηνή στην παραλία. Τι θα κάνουμε? Αχα, πάμε πάνω στο κύμα. Καβάλα. Και θα ζήσουμε ένα ξέχαστο τρίμερο εναλλακτικό στη φύση. Ένα τι θα ζήσουμε? Πρόβα, μωρό μου, για τις διακοπές που θα σε πάω εγώ στο μέλλον, μωρό μου! Μωρό μου! Τι λες! Συγγνώμη, αυτό είναι το τρελό αξέχαστο τρίμερο που με ετοίμαζες! Να κοιμάμαι κατάχαμα! Δίπλα στο κύμα. Σιγά και εδώ και μέσα στο κύμα, Λουκά, δηλαδή. Εγώ καμπίνγκ δεν κάνω, Λουκά. Δεν μπορώ να κοιμάμαι στο χώμα. Αγάπη μου, θα ξυπνάς το βράδυ και θα βλέπεις όλα τα αστέρια. Όταν είπες ότι θα με πας στα αστέρια. Και εγώ νόμιζα ότι θα πηγαίνουμε σε πεντάστερο, να. Να σου κάνει εσένα το πεντάστερο, μωρό μου. Σου έχω εγώ εδώ. Το χιλιάστερο σου έχω. Θα βλέπουμε όλα τα αστέρια και τις γαλαξίες αγκαλιά. Συγγνώμη, συγγνώμη. Δηλαδή, εσύ το εννοείς ότι θα κατασκηνώσετε εδώ πέρα? Αμέ, πράκτης. Και μετά θα οργώσουμε όλα τα ερημονήσια. Γιατί, αγάπη μου, γιατί, πες μου, γιατί. Μας κυνηγάει κανείς, θα μας στείλει κανείς εξορία. Αυτές είναι οι καλύτερες διακοπές, βρε μωρό. Και πολύ ρομαντικές. Α, γεια σου, ρε Δαφνή. Λοιπόν, άμα θέλετε, ελάτε κι εσείς αργότερα. Α, και λέμε και στην Εύα, άμα θέλει. Α, ναι! Ωραίο ακούγεται. Νικόλα μου, θα πάμε. Να πάτε, αγάπη μου, να πάτε. Μαζί εννοώ, παιδί μου. Καλέ! Είστε τρελή. Πες τα, νωράκι μου, σε παρακαλώ, πες τα. Αφήσω εγώ το απαλό μου το κρεβατάκι. Και εγώ αντίστοιχα το δικό μου, το οποίο το έχω στερηθεί τόσο καιρό, μέσα στους δυο που έμπλεξα. Να έρθω εδώ να κοιμάμαι κατάχαμα με τις άβρες και τα κουνούπια. Οπα, οπα, οπα. Έχω πάρει όλες τις απαραίτητες προμήθειες για να κρατήσουμε μακριά τους ανεπιθύμητους επισκέπτες. Α, ναι. Ρε Λουκά, σε παρακαλώ, δώσ' μου και εμένα αυτές τις προμήθειες, γιατί έχω κι εγώ δυο εισβολείς που με ταράζουν κάθε νύχτα. Σταμάτα ρε γκρινιάρη, σταμάτα πια. Μου τη δίμουν οι φίλοι μου. Έλα μωρέ Νικόλα, να πάμε κι εμείς για κάμπινγκ με τα παιδιά. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Να πάμε για κάμπινγκ με τα παιδιά. Ωραία, Δάφνη μου. Και το δικό μας το παιδί τι θα το κάνουμε? Το παιδί? Θα το πάρουμε μαζί στην παραλία, ρε. Καλύτερη του παιδιού. Με στον ήλιο, με το κύμα του, τα κουβαδάκια του στην παραλία. Το φρέσκο το ψάρι. Γιατί θα τρώμε ό,τι ψαρεύουμε. Θα ψωμολυσάξουμε κιόλας. Τι ωραία. Ωραία μου γλυκιά, σε παρακαλώ, για το Θεό. Γιατί δεν τον πηγαίνεις σε ένα ψυχίατρο να ερεμήσουμε? Έχεις κανένα να μου συστήσεις? Εδώ σε. Θα συστήσω πρώτα εγώ με τη σκηνή. Θα σας μάθω πώς τη στείνουνε. Εγώ αρνούμαι. Γιατί εγώ τι κάνω? Νικόλα μου, μην το βλέπεις αρνητικά. Είναι πάρα πολύ ωραία σαν ιδέα. Σαν ιδέα είναι τέλεια, Δάφνη μου. Πολύ μ' αρέσει. Στην πράξη όμως πάλι καθόλου. Έλα, Νικόλα, θέλω κι εγώ. Έλα, μην πεις όχι. Μην πεις όχι. Ρε κοριτσάκι μου, τι θέλεις τώρα, να πάμε να κάνουμε σκηνάκι με αυτούς τους δυο? Σε παρακαλώ. Εδώ δεν μας αφήνουν να κοιμηθούμε τόσα χιλιόμετρα που είναι μακριά μας. Θα μας αφήσουν να κοιμηθούμε δίπλα σκηνή? Αυτά θα έχουμε να θυμόμαστε, ρε μιζέρια μαύρη. Αυτά θα μας μείνουνε. Να σας μείνουν εσάς. Εγώ χαίρετε. Αγάπη μου, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Λουκά, δεν θέλω να κάνω κάμπινγκ. Πώς το λένε? Επειδή δεν την έχεις δει στη μένη σκηνή, έλα να κάτσεις. Άμα τη δεις, θα δεις ότι θα σ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Έχει να βάλεις και το ποτήρι σου. Δεν μ' αρέσει. Ρε Νικόλα, έλα να βοηθήσεις να τη στήσουμε παρέα. Εγώ να βοηθήσω εσένα. Έλα βρε καρδουλά μου, θα γελάσουμε. Ναι, και είναι αυτός ο τρόπος να γελάσουμε, δεν μπορούμε να πούμε ένα ανέκδοτο. Λοιπόν, εγώ σκηνές δεν στείνω. Τελεία. Λοιπόν, άντε να τα μαζεύουμε από εδώ. Έλα.
Άντε να τα μαζεύουμε σιγά σιγά. Ρε νωράκι μου, δεν είναι αυτό που νομίζεις, κορίτσι μου. Εγώ κάμπινγκ δεν κάνω, Λουκά, εντάξει. Άντε, μάζε αυτά να το δίνουμε. Έλα, Λουκά, γιατί αρκετά συγχύστηκα σήμερα. Να σου εξηγήσω. Μην μιλάς, Λουκά. Μην μιλάς καθόλου όμως. Πάμε, Δάφνα, πια να καφέ να ηρεμήσω. Πάμε. Λουκά. Δεν έκανα όλα αυτά. Κάμπινγκ δεν κάνω, εντάξει. Ακούω αντίσκηνο. Ακούω αντίσκηνο. Είναι ώρα να βγάζει αντίσκηνο, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Έλα ρε Νόρα, μη γίνεσαι άδικη. Ο καημένος ο Λουκάς για σένα το έκανε. Α, ναι. Να το χαρώ κιόλας. Γιατί όχι. Σκέψτε το λίγο. Όλοι μαζί σε ένα κάμπινγκ. Όχι, δεν μπορώ. Δεν έχω τόση νοσηρή φαντασία. Γιατί όχι, παιδάκι μου. Θα είναι τέλεια, σου λέω. Θα γελάσουμε. Όχι μόνο εμείς, Δάφνη. Το παρδαλό κατσίκι να δεις χαρά που θα την πάρει. Γιατί. Τι γιατί. Ρε κοπελιά, τι μου λες, στην ηλικία μου να κοιμηθώ στο χώμα και να μείνω τρεις μέρες άπλητη. Πρώτον, αν πάμε σε οργανωμένο κάμπινγκ, θα έχει τα πάντα. Και δεύτερον, τι έχει η ηλικία μας. Έχουμε περάσει τα 10 προπολού, σου θυμίζω. Η ηλικία μας είναι μέσα στην καρδιά μας. Εγώ νιώθω μικρή και άδολη παιδούλα. Θύμησε μου να σου πάρω ένα κλεφιτζούρι. Έλα, ρε σύνορα, πες ναι, θα είναι τέλεια. Τι μου λες, παιδί μου, να κάνουμε κοινόβιες διακοπές. Πας καλά, μωρέ Δάφνη, κι εσύ. Θα μας φάνε τα κουνούπια. Θα βαράει ο ήλιος από τις 7 το πρωί. Μπορεί να μας την πέσει και κανένα σκορπιός. Ναι, σιγά μη σηκωθεί και κανένα τσουνάμι. Με την καντεμιά που μας δέρνει, μην το αποκλείεις, διόλου απίθανο. Μάνε ρε Νόρα, την καταστροφή έφερες. Ποια καταστροφή, μωρέ, ποια καταστροφή. Το πιο πιθανό είναι να βρεθούμε αγκαλιά με όλη την πανίδα. Τα φίδια. Τα έχεις σκεφτεί, τα φίδια. Καλά, άστα αυτά τώρα. Πες εκεί πέρα ότι βολεύτηκες στις ανέσεις και δεν θέλεις να ξεκουνηθείς. Άσε μας ρε Δάφνη κι εσύ. Έχω τον άλλο να θέλει να μου ψαρεύει και να μου ψήνει χταποδάκια στην παραλία με όλο το κακό χαμό. Είναι δυνατόν. Έχει τρελαθεί τελείως. Κοίτα, κοίτα το, κοίτα το,